Σήμερα είναι η 20η επέτειος του Ultimate Spider-Man, ενός παιχνιδιού που κατάφερε να αναμίξει βιντεοπαιχνίδια, κόμιξ και Spider-Man. Το παιχνίδι βγήκε για πρώτη φορά στην Αμερική στις καλή ώρα 22 Σεπτέμβρη του 2005. Μετά ακολούθησε η Αυστραλία στις 12 Οκτώβρη και τέλος η Ευρώπη στις 14 Οκτώβρη. Αλλά πριν πάω στην ανάπτυξη του παιχνιδιού και στην ιστορία του, θα σας πω πρώτα λίγο τη δικιά μου εμπειρία. Αυτό το παιχνίδι βρέθηκε στα χέρια μου από το μεγαλύτερό μου αδερφό, που το είχε πάρει στην πρώτη μέρα κυκλοφορίας του στην Ελλάδα. Και ναι, τότε τα παιχνίδια στην πρώτη κιόλας μέρα κυκλοφορίας τους έκαναν γύρω στα 10 ευρώ. Επαναλαμβάνω, 10 ευρώ. Έχετε ακούσει από μεγαλύτερος ότι κάποτε με 10 ευρώ έπαιρνες μια ολόκληρη περιουσία? Ναι, κι όμως υπήρξε μια τέτοια εποχή. Το μαγαζί που το πήρε λεγόταν Seven Spots, το οποίο το είχα προλάβει για πολλά χρόνια πριν κλείσει το 2020. Κι όμως έπαιζε αυτό το παιχνίδι σταμάτητα. Ήμουν κολλημένος πάνω του σαν νηστός σε κτίριο. Τόσο εθιστικό. Τόσο εθιστικό που δεν χρειαζόταν καν να κάνω μόνο αποστολές. Μπορεί και το μόνο που έκανα για ώρα είναι να πετάγομαι σε όλη την πόλη με τους ιστούς. Τόσο εθιστικό που δεν έγινε παιδική ανάμνηση που μαζεύει σκόνη σε μια γωνιά, αλλά υπάρχει και μέχρι σήμερα στην καθημερινότητά μου. Αρκετά είπαμε με τη δικιά μου ιστορία. Τώρα πάμε στο τι έχει να μας πει το παιχνίδι για τη δικιά του. Η ανάπτυξη ξεκίνησε λίγο μετά την επιτυχία του Spider-Man 2. Η Treyarch συνεργάστηκε απευθείας με τον σεναριογράφο της Marvel Brian Michael Bendis και τον καλλιτέχνη Mark Bagley, τους δημιουργούς του comic Ultimate Spider-Man, για να διασφαλίσει ότι η ιστορία και το οπτικό στυλ ταιριάζουν με τα comics. Το παιχνίδι θα έβγαινε στις κονσόλες της εποχής, σε υπολογιστή και σε φορτές κονσόλες της Nintendo. Ο Brian Michael Bendis σκέφτηκε να κάνει τα γεγονότα του παιχνιδιού λίγο διαφορετικά από τη σειρά comics, δημιουργώντας έτσι ένα stand-alone video game universe, δίνοντάς του τη δημιουργική του ελευθερία. Το παιχνίδι θα ήταν βασισμένο και θα έδινε τέλος στο Venom Saga των αληθινών comics, τα οποία τελείωσαν με cliffhanger και δεν τους δόθηκε ποτέ ένα τέλος. Για την τότε εποχή. Το παιχνίδι, μαζί με τον Venom, θα περιείχε και άλλους καλούς και κακούς του Ultimate Spider-Man Universe, όπως την Shield, Silver Sable, Nick Fury, Electro, Shocker, Rhino, Green Goblin και Carnage. Για την πλήρη ιστορία θα κάνω άλλο βίντεο πάνω σε αυτό. Τώρα απλά είναι το αφιέρωμα. Τώρα πάμε στο ψητό, το ελληνικό content. Έχω να πω πως για 2005 πήραμε μπόλικο ελληνικό content. Το πρώτο ήταν στο επίσημο περιοδικό της ελληνικής PlayStation, που είχε αφιερώσει ολόκληρη σελίδα πάνω σε αυτό το παιχνίδι. Μετά ακολούθησε το παιχνίδι σε υπολογιστή με μεταφρασμένο εξώφυλλο. Και τέλος, αλλά πιστεύω και το πιο σημαντικό, είχε φτάσει στα top 10 πιο επιτυχημένα παιχνίδια με βάση τις πωλήσεις του Γερμανού. Συνοπτικά, αυτό το παιχνίδι κατάφερε όχι μόνο να εκπλήσει τους κριτές βιντεοπαιχνιδιών, αλλά να δημιουργήσει τη δική του ξεχωριστή θέση στην καρδιά μας. Και δεν κατάφερε να βγάλει δεύτερο παιχνίδι λόγω της μάχης με τα δικαιώματα της έκδοσης βιντεοπαιχνιδιών. Ελπίζω να σας άρεσε, παρόλο που δεν ήταν και τόσο καλοφτιαγμένο. Δεν είχα και τόσο χρόνο στα χέρια μου, οπότε το έκανα μέσα σε 4 ώρες το λιγότερο. Θα τα πούμε την επόμενη φορά στο αφιέρωμα του Spartan Total Warrior. Γεια σας!